Όταν υπάρχει σύγκρουση, ποια στάση να κρατήσω? Εάν υποχωρήσω πολύ, υπάρχουν συναισθήματα καταπίεσης. Εάν επιβληθώ υπερβολικά, υπάρχει κίνδυνος να γίνω αυταρχικός. Η καλύτερη στάση είναι να βγω έξω και από τις δύο αυτές θέσεις και να πάω ψηλά επάνω. Να δω τα πάντα από εκεί. Να παρατηρώ αντί να εμπλέκομαι στην πάλη. Καθώς παρατηρώ, αποσπώμαι. Γίνομαι πιο ανάλαφρος και διευγέστερος. Τίποτα δεν φαίνεται σαν πρόβλημα. Από ψηλά συνειδητοποιούμε ότι δεν είμαστε εδώ για να κρίνουμε ποιος είναι κακός και ποιος καλός. Και αυτή η κατανόηση γεννά σοφία και υπομονή. Συμπόνια μάλλον παρά αντίδραση. Από ψηλά βρίσκω ισορροπία. Δεν παίρνω το μέρος κανενός. Έχοντας κατακτήσει την προκατάληψη, παραμένω δίκαιος. Όταν πράττω, θα γνωρίζω πότε να υποχωρώ χωρίς να καταπιέζομαι και πότε να διεκδικώ χωρίς να επιβάλλομαι.